Ναι, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο κλιπ του επόμενου καλεσμένου. Έτσι, ο Νίκος Κοτσέκογλου. Μπράβο, Κέλλη. Μπράβο, Κέλλη. Άλλο στυλ τραγουδιστή τώρα, ηρεμήστε. Όσο μπορούμε, γιατί είμαστε πολύ ξέρεις. Να σου πω, χρειάζεται. Είναι ωραίο αυτό. Εναλλαγές. Πάμε να δούμε λοιπόν το βίντεο κλιπ του. Ξέρεις, σήμερα σας έχω φέρει εμπορικό πλοίαρχο. Εμπορικό πλοίαρχο. Μ' αρέσει. Το εμπορικό σου έχω φέρει. Πάμε να δούμε το βίντεο κλιπ του καλλιτέχνη και ερχόμαστε εδώ να υποδεχτούμε. Φιλάκια πάνω. Πάμε. Κοιτάζω και κάνω μια ευχή, αστέρι σαν θα πέσει για να βγει αληθινή. Αστέρια πια δεν πέφτουν, σκοτεινιάς ο ουρανός και σκέπασε τα αστέρια σαν να ήταν Θεός. Για να σε δω, διώξε τα σύννεφα απ' τον ουρανό. Αστέρι μου, φώτισε για να έρθω εγώ, να σε πάρω αγκαλιά μες στα χέρια μου, να σε κράτω, θα σ' αγαπώ. Θα κάνω για να είμαστε μαζί. Εγώ σ' αγάπησα σαν να ήμουν ένα παιδί. Αστέρι μου, ζωή μου, ανάσα μου, πνοή. Δώσε μου τη λάμψη για να έρθω σε εκεί. Αστέρι μου, φώτισε για να σε δω, διώξε τα σύννεφα απ' τον ουρανό. Αστέρι μου, φώτισε για να έρθω εγώ, να σε πάρω αγκαλιά μες στα χέρια μου, να σε κράτω. Αστέρι μου, φώτισε για να σε δω, διώξε τα σύννεφα απ' τον ουρανό. Αστέρι μου, φώτισε για να έρθω εγώ, να σε πάρω αγκαλιά μες στα χέρια μου, να σε κράτω, θα σ' αγαπώ όσο κι αν ζω, θα σ' αγαπώ. Νίκο μας, καλημέρα! Καλημέρα. Τι έγινε, άλλο στυλ τώρα, έτσι. Καλώς όρισες στην παρέα μας. Καλώς όρισες στη γυναικεία θηλυκή υπόθεση. Καλώς σας βρήκα. Πώς σου φαίνεται που σε ανακρίνουμε τρεις? Υπέροχα. Η καλύτερη σου. Νίκο μου, εσύ είσαι ερωτικός τραγουδιστής. Να πούμε ότι είσαι ο Νίκος, γιατί παιδιά, εγώ έχω θέμα με το επιθέτω πραγματικά. Κοτσέκογλου. Κοτσέκογλου, μπράβο, Κέλλη Καμπουράκη. Το έχω. Το έχεις. Νίκος Κοτσέκογλου. Τέλεια. Έτσι. Λοιπόν, πρώτη σου εμφάνιση τηλεοπτική. Πρώτη. Πρώτη.
Επίσημη. Επίσημη, ναι, γιατί έχω ξανακάνει κάποιες. YouTube, δεν πιάνετε. Όχι, έχω κάνει κάποιες εκπομπές. Έλα καλά, εμείς πιανόμαστε τώρα, εσείς τώρα. Οκ. Θέλει να έχει την πρωτιά τώρα. Την Εντάξει, έχω. οκ, οκ. Δεν έχω την αποκλειστικότητα σε ένα κομμάτι. Βέβαια. Μπράβο. Το άλλο δεν με νοιάζει, το έχουν πάρει όλοι. Να. Με τσιγίζους. Τι έγινε, Νικόλα μου, τι κάνεις? Τόνισα πριν ότι είσαι του εμπορικού ναυτικού, γιατί έχω τη χαρά και την τύχη να έχω απέναντί μου έναν καλλιτέχνη, ερωτικό, έναν ερμηνευτή. Ό,τι δεν σ' αρέσει, μου λες, τελεία, συμπληρώνεις. Όχι, έτσι είναι. Γράφω στίχους μουσική. Ένα πάρα πολύ ερμηνεύω. όμορφο αγόρι, καλογυμνασμένο από ό,τι βλέπω. Σωστά. Το στοιχείο σου. Το στοιχείο μου, γιατί δεν μπορώ. Και επίσης έναν άνθρωπο που ενασχολείται με τα λιμάνια. Ναι. Τι είναι, Ρικέλη μου? Τίποτα. Δεν σ' άρεσε? Η Μ' άρεσε τοποθέτησή μου? πάρα πολύ. Α, μπράβο. Πάρα πολύ. Είναι μια εναλλακτική τοποθέτηση. Ωραία. Πες μου πώς έχεις συνδυάσει αυτόν τον τέλειο συνδυασμό και στα δύο είσαι άψογος επαγγελματίας. Εντάξει, από μικρός ξεκίνησε όλο αυτό με το τραγούδι, να μου αρέσει και να έχει μπει το μικρόβιο μέσα μου και να αγαπάω αυτό που κάνω. Έγραφα από πριν ξεκινήσω τη θάλασσα στίχους, μουσικές. Και όπως πήγαινες σε ένα μπάρκο, Και έκανες και ένα... επειδή είμαι και από Χίο και από ναυτικό μέρος. Νησιώτης είσαι! Ναι. Αχιώτης! Και στα νησιά σήμερα. Να σε Τέλεια. ρωτήσω Χιώτης κάτι, και από γιατί τα λένε Καρδάμιλα Χιώτης που πάνε είναι- δυο-δυο, μου εξηγείς αυτή την παροιμία. Δεν είναι. Εντάξει. Γιατί Κακό. να μου την Αρχαιοτά των εξηγήσει. χρόνων. Ναι, από αρχικά Κακό των είναι, χρόνων κακό όταν είναι. υπήρχαν, επειδή με την τουρκοκρατία και όλο αυτό που γινότανε, Ναι. όταν ήταν στον δρόμο, ήταν δούλοι οι Χιώτες, τότε τους είχαν δούλους και για να Α, δεν μην... είναι καλό σχόλιο. Όχι. Όταν πηγαίνανε, όχι δεν είναι... Κακό δεν είναι και Ο καλό. ένας κουβαλούσε στην πλάτη των άλλων για να μην δώσουν αφορμή στους άλλους να τους κουβαλούν. Γιατί Εντάξει, κουβαλούσαν δεν ένα θέλω να το σιγά. αναλύσω, είμαστε Εντάξει. χαρούμενοι σήμερα. Απλά το καρεκέλι δεν είναι η παροιμία, υπάρχει όμως. Ναι. Χιώτες, πάνε σαν τους Χιώτες, δυο-δυο. Ωραίο νησί, Χιώτες, βγάζει και λουκούμια, Πολλά βγάζει. Βγάζει τη μαστίχα που είναι η Εντάξει, μαστίχα είναι Μαστίχα. Να σου το μόνο προϊόν στον κόσμο που βγαίνει και παράγεται από τυχείο. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού και άλλα πολλά όμορφα. Το τέλειο για προϊόντα. Τέλεια γλυκά, προσώπου. περιποίηση προσώπου. Η Μπράβο, μαστίχα έχει εξαπλωθεί σε όλο τον μαλλιών, κόσμο πλέον και μαλλιών, τα πάντα πάει. είναι ροδόνερα. Μαστίχα. Μαστίχα. Μην το Μαστιχόνερα. μπερδεύεις. Ωραία. Είναι Να σε εκπληκτικό. ρωτήσω κάτι. Εσύ λοιπόν τώρα είσαι ένας επαγγελματίας που είσαι στον πολεμικό ναυτικό. Όχι. Μέσα στο εμπορικό ναυτικό έχω Στο τελειώσει εμπορικό. σχολή εμποροπλιάρχων. Μάλιστα. Έχω πάρει Το πτυχίο σου. Ναι, και έχω πάρει και του υποπλιάρχου. Β' καπετάνιος. Καπετάνιος Είναι είσαι. β' καπετάνιος. Ναι, Να σε ναι. ρωτήσω τώρα. Εσύ έχεις ξεκινήσει και έχεις εισχωρήσει βαθιά στα μουσικά δρόμενα. Βλέπουμε την πρώτη σου απόπειρά σου, πολύ επαγγελματική. Είσαι έτοιμος να υπογράψεις και με μια μεγάλη δισκογραφική εταιρεία. Ναι. Σωστά. Ναι. Να πούμε ποιος υπογράφει το στίχο και τη μουσική στο τραγούδι που μόλις είδαμε. Το τραγούδι είναι δικό μου. Είναι στίχη μουσική δική μου και η ερμηνεία εννοείται δικιά μου. Όλα είναι δικά Η μου. ερμηνεία μου είναι σίγουρη, για τα άλλα δεν ήξερα. Ναι, είμαι εγώ που γράφω στίχους, τα κομμάτια μου τα γράφω όλα εγώ. Α, στίχους όλα μουσικές, εσύ. και δίνω και σε κάποιους μεγάλους καλλιτέχνες. Ναι, ήθελα να το πω αυτό, ήθελα να το πω στη συνέχεια. Κάνει να πούμε ότι. Δεν κάνει πια ονόματα να πούμε. Δεν έχω πρόβλημα να πω σε ποιους έχω δώσει τα κομμάτια μου. Μπορώ να σου αναφέρω τα άτομα, Ανέφερε γιατί μου. είναι αλήθεια. Δεν είναι... Βέβαια. Τώρα το αν θα τα συμπεριλάβουν στο δίσκο, γιατί γίνεται, ξέρεις, μια επιλογή αρχική, μετά επιλέγουν επόμενα κομμάτια και μετά θα βάλουν στο Στο τελειωτικό, τους. ας πούμε, Έχω, ξεκαθάρισμα. Ναι. έχω δώσει 2 κομμάτια στον Γιάννη τον Πλούταρχο, που είναι και ο αγαπημένος μου καλλιτέχνης. Νομίζω έχεις επιρροές από εκεί εσύ. Έχεις τραγουδήσει τεράστιες, ναι, και ναι. στη σκηνή. Είχα την τιμή αυτή και, Ναι. και σηκώθηκα και τραγούδισα στα 2 Είναι κομμάτια. φίλος ο Γιάννης Πλούταρχος. Για μένα είναι αδερφός, ο Γιάννης ο Πλούταρχος. Τον πώς τον νιώθω αυτόν τον άνθρωπο. Το θαυμάζεις, το ξέρω αυτό. Το θαυμάζω, το λατρεύω, ναι. Νομίζω... Ωραία. Έχεις δώσει λοιπόν Ε. και ευχόμαστε να είναι καλοτάξιτα τα κομμάτια σου στο Γιάννη τον Πλούταρχο που αλλού. και στον Νότι το Σφαγιανάκη. Βασικά έχω δώσει το μουσικό παραγωγό του. Ναι, και- μα κάπως έτσι γίνονται όλες Ναι, ναι, έτσι, έτσι. τα παντρέματα, αν το θέλεις. Σου ευχόμαστε ολόψυχα καλή επιτυχία και σε σένα προσωπικά βέβαια, γιατί κάνεις το πρώτο. Ποιος σου έχει κάνει το βίντεο κλιπ που πραγματικά είναι σαν ταινία. Το βίντεο κλιπ το έχει κάνει ένας φίλος από Χίο, επαγγελματίας. Η δουλειά είναι πολύ επαγγελματική. Το είδαμε. Λέγεται Μανώλης Κλίμης. Και... Αξίζει τον κόπο να το αναφέρουμε γιατί βλέπουμε σε ένα νέο καλλιτέχνη που ξέρει συνήθως στους νέους καλλιτέχνες, το ξέρετε κορίτσια. Όχι, αυτά τα έχω επιμεληθεί, συγγνώμη κιόλας που διακόπτω. Όλα εγώ. Ποια και το μοντάζ. Το βίντεο κλιπ, το πώς θα στηθεί και το story όλο,
μαζί με τον Μανώλη Ναι, τον... εντάξει, δεν έχει κάνει τα φίλτρα. Όχι. Γι' αυτό λέω, αξίζει ένα μπράβο άνθρωπο. Βέβαια, ναι. Γιατί Ο Μανώλης βλέπουμε ο ότι Κλήμης. έχει ρίξει πάρα πολύ προσοχή πάνω σε έναν νέο καλλιτέχνη. Να μπορούσε, ας πούμε, όπως βλέπουμε σε άλλους, να πούνε εντάξει, είμαστε, ξέρουμε εμείς. Και όσο και πίεση να του ασκείς εσύ, δεν θα σου βγάζει αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, ναι, Αν δεν ήταν καλός ο Μανώλης και ο ίδιος. συνεργάτης του, ο συνεργάτης του ο Νίκος που είναι μαζί του, τους ευχαριστώ πάρα πολύ για το όμορφο Τώρα θα πας αποτέλεσμα. ταξίδι. Είμαι στην μπάρκο. Ελλάδα 2,5 μήνες. Θα προσπαθήσω να κυνηγήσω όσο περισσότερο μπορώ και Το όσο πιο όνειρό σου. επαγγελματικά βήματα και σωστά. Δεν βιάζομαι να κάνω γρήγορα βήματα. Θέλω να κάνω αργά και σταθερά Μπράβο, και να είναι συμφωνώ. σωστά. Η αλήθεια είναι ότι είμαι λίγο πικραμένος γενικά από όλο το σύστημα. Εντάξει, που- κάτσε ακόμα δεν μπήκε στο σύστημα. Από τώρα ναι. άρχισε Ναι, τις συγκρίες. άκου να δεις. Αυτό έχει ξεκινήσει. Δεν έρχομαι τώρα. Δεν έπεσα τώρα από τον ουρανό. Έχω ξεκινήσει πολλά χρόνια πριν. Ναι, το κατάλαβα και ότι από ό,τι μου λες παίζεις και κάποιο μουσικό όργανο, γιατί για να... Όχι, θεωρία μουσικής. Λίγη θεωρία μουσικής. Δεν παίζω κάποιο όργανο Είσαι από κάποια επαγγελματικά. μουσική οικογένεια. Όχι. Όχι. Καμία σχέση. Έχω μια ερώτηση. Βεβαίως. Πότε γράφει έτσι, δηλαδή που. Πότε σου εμπνέεται. έρχεται, Ναι, όταν Ναι. είσαι ταξίδι. Ωραία ερώτηση. Πριν λίγο καιρό έδωσα κάποιους στίχους να τους πήγα σε ένα Υλοποιείς. τυπογραφείο να τους πριντάρω και όταν πήγαμε να τους πριντάρουμε η γυναίκα που τους πριντάρε, επειδή εσύ είχε κάποια γνώση από μουσική, μου λέει ποιος είναι ο Νίκος ο Κοτσέγογλου, λέω εγώ. Μου λέει εσύ γράφεις αυτούς τους στίχους, λέω ναι. Μου λέει πρέπει να είσαι μοναχικός τύπος, να μένεις μόνος σου καιρό και να έχεις πολλά βιώματα. Αυτά είναι που με κάνουν και γράφω στίχους. Και ναι, τις περισσότερες φορές αυτά τα κομμάτια που γράφω και γενικά όλα αυτά είναι όταν είμαι κάποιες στιγμές αρκετά μόνος Νομίζω ότι η και μου θάλασσα βγαίνουν σε όλα αυτά. ηρεμεί. Η θάλασσα σε ηρεμεί, ναι. Και αρχίζει και Και σε βγαίνει. εμπνέει και σε Όλοι εμπνέει, εμπνέεις. ναι. Τώρα εσύ πες ότι κάνεις μια μεγάλη επιτυχία και στο ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας. Θα παρατήσεις τα ταξίδια. Όπως έχω προαναφέρει και σε άλλες συζητήσεις, τη δουλειά μου δεν την αφήνω, είμαι επαγγελματίας Μπράβο. πάνω σε αυτό που κάνω. Παράλληλα προσπαθώ να κάνω και αυτό που αγαπάω πάρα πολύ και τα δύο τα αγαπάω. Εγώ δεν κάνω αυτό για να φύγω από τη Κοίταξε, θάλασσα. το τραγούδι είναι απλά τρόπος έκφρασης και επειδή εσύ τώρα κατάλαβα ότι είσαι άνθρωπος που γράφεις μέσα από τη ζωή σου, για σένα είναι μια τονωτική ένεση όλο αυτό. Ναι, δεν θα το πω αποθυμένο, θέλω να το κάνω αυτό Δεν είναι επειδή το αποθυμένο αγαπάω. το να θες να βγάλεις τα εσώψυχά σου, να τα αποτυπείς μέσα από την ερμηνεία σου. Ναι, Δεν είναι αποθυμένο. τέλεια. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Γελάει και τα ματάκια του είναι καθαρά. Λοιπόν, να σε ρωτήσω κάτι. Έχουμε ολοκληρωμένο LP. Ετοιμαζόμαστε τώρα, δηλαδή έχει δώσει κάποιο demo, γιατί έτσι γίνεται συνήθως με τις εταιρείες. Ναι, έχουν ακούσει τα κομμάτια μου Ναι. και είμαστε σε κάποιες συζητήσεις με κάποια εταιρεία. Έχει πάει σε δύο-τρεις και θα καταλήξετε και θα καταλήξετε. Ναι, Όλα ναι. αυτά γίνονται Κάπως έτσι. μέσω. Το ένα χέρι είναι βιτάλο και το δείτε πρόσωπο, ρε παιδί μου. Δεν μπορούσε χωρίς την παροιμία της. Νίκο μου, εμείς θα σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Οπότε τα κομμάτια όλα, στίχο, μουσική, τα υπογράψεις εσύ. Ναι, είναι δικά μου. Έτσι. Τίτλος ολοκληρωμένης δουλειάς. Το κομμάτι Που είδαμε. είναι κάνω μια φύση αστέρια, είναι μια ερωτική μπαλάντα και αυτό που έρχεται τώρα που βγαίνει σε λίγες μέρες στα ραδιόφωνα είναι το «Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς». Είναι πάλι μπαλάντα. Είναι... Ζεμπέκο μπαλάντα είναι αυτό. Ναι, θα το ακούσετε και θα... Πολύ ωραίο, Μαρία. Τι σ' αρέσει πιο πολύ να γράψεις μπαλάντες ή Ναι, είμαι Σε πιο πολύ. ελαφρολαϊκός ερωτικός. Είναι Και πολύ έρχεται και ένα ερωτικό. νέο κομμάτι πολύ όμορφο, είναι ζεμπέκικο. Πραγματικά νομίζω θα αγγίξει τον κόσμο αρκετά. Έχει παίξει ο Μανώλης ο Καραντίνης, ένα από τα μεγαλύτερα μπουζούκια της Ελλάδας και είναι πολύ μεγάλη μου τιμή. Τιμή σου. Και Και πάλι εκεί στίχους μουσική δικά μου. Και να φανταστώ ότι το μεγάλο σου όνειρο είναι κάποια στιγμή να ανέβει στο ίδιο stage με τον αγαπημένο σου είδωλο Γιάννη Πλούταρχο που τον Έχω να αγαπάει. τριχιάσει τώρα. Με τον Γιάννη είχαμε στην πρεμιέρα του πήγα στις 25 και τον βρήκα στο καμαρίνι του. Είχαμε μια συζήτηση. Τόσο πολύ τον αγαπάς το Γιάννη. Ναι, αυτό. ναι, Είναι ναι. καλό παιδί, Είναι- παιδιά, ο Γιάννης. Εγώ ναι. είχα τη χαρά και την τύχη να τον έχω πρωτοπαρουσιάσει τότε στα πρώτα μου βήματα και Εντάξει, και εγώ στα πρώτα μου βήματα είμαι. Ναι, είναι πολύ γουρλής ο Γιάννης. Ή εσύ. Σίγουρο. Και Εσύ. εγώ. Και εγώ γουρλού. Όταν είναι καλός ο άνθρωπος. Καλοπροαίρετος. Κοίτα τώρα το Κατάλαβες. μουτράκι του και λίγο γελάει. Όταν είναι καλός ο άνθρωπος, έτσι είναι όλα καλά. Λοιπόν, οπότε, θέλουμε να σε ξαναφιλοξενήσουμε. Καλό ταξίδι για να πούμε. Να πούμε ότι κάνεις κάποιες εμφανίσεις επιλεκτικές Ναι, έτσι. κατά Ναι. την Ελλάδα, γιατί έχεις πολλές υποχρεώσεις. Σε κάποια κλαμπ, σε κάποια stage φίλων και τα σχετικά που θέλουν Έτσι.
να τους χαρίσεις έτσι κομμάτια δικά σου κι αλλωνών. Θα σου ευχηθούμε λοιπόν καλή επιτυχία, καλά ταξίδια, καλό καλοκαίρι και σε ευχαριστούμε που ήσουν Σας εδώ. ευχαριστώ πάρα πολύ όλες. Νίκο, Καλή του Νίκο επιτυχία. Κέλλη. Καλές Νίκο επιτυχίες και Κέλλη. πολλές. Τι Νίκο? Τι Κοτσέκογλου. Α, γεια σου. Λοιπόν, κάπως έτσι κλείνουμε με Νίκο Κοτσέκογλου. Κορίτσια, εμείς τα λέμε πάλι αύριο με την τελευταία μας εκπομπή που έχουμε πολλές εκπλήξεις. Νίκο μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Και καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Λοιπόν, χειροκρότημα στον Νίκο μου και πήγαμε για να τον ακούσουμε. Φύγαμε. Για μας και εσύ σαν στάχτη τα σκορπάς, μη με ψάξεις να με βρεις. Δεν θέλω λόγια να μου πεις, όσο κι αν λες πως μ' αγαπάς, όλα τέλειωσαν για μας. Πώς τολμάς πάλι συγγνώμη να ζητάς. Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς κι άλλα ψέματα μη με κερνάς. Τέλειωσαν για μας, δεν θέλω πια να μου μιλάς, δεν έχεις τίποτα να πεις. Πλήγωσες, θα πληγωθείς κι όσο κι αν λες πως μ' αγαπάς, το χρόνο σου θα σπαταλάς. Πώς τολμάς πάλι συγγνώμη να ζητάς. Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς κι άλλα ψέματα μη με κερνάς. Πώς τολμάς, πώς τολμάς πάλι πίσω να με γυρνάς. Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς, σταμάτα πια. Πώς τολμάς, πώς τολμάς πάλι συγγνώμη να ζητάς. Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς κι άλλα ψέματα μη με κερνάς. Πώς τολμάς, πώς τολμάς πάλι πίσω να με γυρνάς. Εσύ δεν ξέρεις να αγαπάς, σταμάτα άλλο να με πονάς.